πλασματάκια παίζουν στην ακροθαλασσιά, εκεί που ενώνονται γη, ουρανός και κύματα, όταν ανακαλύπτουν μια παμπάλαια κλεψίδρα γεμάτη με χρυσή άμμο. Αυτή η κλεψίδρα είναι μαγική. Την ημέρα, με το φως του ήλιου, αφηγείται ιστορίες από το παρόν, για ό,τι τώρα συμβαίνει. Όμως, όταν πέσει νύχτα και τη φωτίσει το φεγγάρι, περιστρέφεται και μας ταξιδεύει στο μακρινό παρελθόν. Κάθε πλασματάκι βλέπει την ιστορία με το δικό του μοναδικό τρόπο. Όλα μαζί ενώνουν τις φωνές τους σε μια γαλάζια μελωδία, αποκαλύπτοντας βυθισμένους αρχαιολογικούς θησαυρούς και ένα ανεκτήμητο μυστικό. Ένα δώρο της φύσης που μας λέει πως το χθες, το σήμερα και το αύριο είναι τελικά μία ενιαία ολότητα και μας προσκαλεί να νιώσουμε τη μαγευτική ομορφιά του κόσμου σε κάθε του στιγμή. Οι ήρωες της ιστορίας. Το κοχύλι με αυτί γεωφυσικό καλό καρδατηγή ακούει και τον βυθό. Το χταπόδι με πλοκάμια ψηφιακά μαζεύει δεδομένα και τα ενώνει ξανά. Ο αστερίας στα βάθη γλιστρά, αρχαία ναυάγια και ανεμόνες εξερευνά. Ο κάβουρος σοφός στην άμμο φυσά, μες στην κλεψίδρα την ιστορία ξυπνά. Οι γλάροι, δίδυμοι ακροβάτες που πετούν και από ψηλά το νερό χαρτογραφούν. Η αμοιβάδα στα βιβλία βουτά και τη γνώση υφαίνει γελαστά. Το μυρμήγκι το χώμα και τις πέτρες κοιτά, μικροσκοπικά δείγματα ψάχνει και μελετά. Η χελώνα με φως μαγικό μετράει τον καιρό και βρίσκει πότε ζούσε το κάθε τι παλιό. Και πάνω απ' όλα, η μουσική της αγάπης περίτεχνα τους καθοδηγεί, τραγουδώντας μελωδικά πως η ουσιαστική αξία της επιστήμης βρίσκεται όχι μόνο στις ανακαλύψεις, αλλά και στην ομορφιά της συνεργασίας και της φιλίας. Η αρχαίγονη γνώση αδιάκοπα κυλά σαν γαλάζιο κύμα και μεταμορφώνεται, ταξιδεύοντας από γενιά σε γενιά, από καρδιά σε καρδιά και αιώνια ζει στις στιγμές που μοιραζόμαστε. Και μέσα σε αυτή τη σύνθεση η πραγματική μαγεία δεν είναι η επιτυχία ή η αποτυχία, αλλά η κοινή πορεία, το παιχνίδι, η συνδημιουργία, η χαρά του ταξιδιού. Σε ένα μακρινό μέρος, όπου τα κύματα χορεύουν στον ήλιο και οι αμμουδιές κρατούν μυστικά, οι μικροί μας φίλοι παίζουν ανέμελα. Το όνειρό μου είναι να δω τα θαύματα του κόσμου. Εσένα, να βουτήξω σε κάθε γωνιά της θάλασσας. Εντυπωσιακή η θέα από τόσο ψηλά. Ο βυθός είναι φανταστικός. Ναι, τα χρώματα είναι μαγικά.
Πώς μ' αρέσει αυτός ο ήλιος. Μόλις ο Κάβουρας πλησίασε την μπάλα, είδε κάτι θαμμένο να λάμπει στην άμμο. Ενθουσιασμένος αποφάσισε να δείξει το μυστήριο έβριμα στους φίλους του. «Παιδιά, ελάτε να δείτε, βρήκα μια κλεψίδρα». «Κι εγώ βρήκα μέσα στην άμμο αυτό το κλειδί. Τι λέτε, να το δοκιμάσω στην κλεψίδρα?» «Κλικ, ταιριάζει. Τώρα περιστρέφεται ελεύθερα». «Ουάου! Ποια είναι η χρήση αυτής της κλεψίδρας?» «Νυχτώνει, ας ξεκουραστούμε τώρα και θα λύσουμε τον γρίφο αύριο». Την ίδια νύχτα. «Αχ, πώς να κοιμηθώ. Θέλω να μάθω περισσότερα για την κλεψίδρα». Με τα μάτια γεμάτα απορία, ο Κάβουρας ξεκλειδώνει τον μηχανισμό της κλεψίδρας. Τότε αυτή αναποδογυρίζει και η άμμος που πέφτει αποκαλύπτει ένα κεραμικό αντικείμενο. Με το φως της επόμενης ημέρας, ο Κάβουρας περιστρέφει ξανά την κλεψίδρα. Έτσι αποκαλύπτονται θησαυροί, βυθισμένοι στη θάλασσα, φτιαγμένοι από πυλό, μέταλλο και μουσική, μέσα σε έναν αρχαιολογικό χώρο. Το μεσημεράκι στην παραλία τους εξήγησε με λεπτομέρειες τι έζησε την προηγούμενη νύχτα. Μήπως τα κεραμικά ανήκουν σε αρχαιολογικό χώρο? Νομίζω πως κάπου θυμάμαι αυτό το μέρος. Ναι, έχουμε πετάξει πάνω από εκεί. Σωστά, είναι το λασίγι της Κρήτης. Αλλά γιατί τα ίδια κεραμικά να είναι σπασμένα την ημέρα και τη νύχτα να είναι ολόκληρα? Το βρήκα! Με το φως του φεγγαριού η κλεψίδρα από τη μία μεριά μας δείχνει το παρελθόν και όταν περιστρέφεται με το φως του ήλιου μας δείχνει το παρόν. Πλάκα κάνεις. Πόσο ωραία θα είναι αν εξερευνήσουμε υποθαλάσσιους αρχαιολογικούς χώρους. Ναι, αμέ, και ο καθένας από εμάς θα είχε κάτι ξεχωριστό να προσφέρει. Πριν πάμε, εγώ θα διάβαζα βιβλία για να μάθουμε περισσότερα για το περιβάλλον. Για να δούμε καλύτερα το τοπίο, θα έβγαζα εικόνες από πολύ ψηλά. Για να τις στείλω στο χταπόδι να τις αναλύσει. Και για να παρατηρήσουμε τις λεπτομέρειες, θα έβγαζα φωτογραφίες από πιο χαμηλά. Θα σημείωνα όσα θα έβλεπα σε ένα ημερολόγιο, για να τα θυμόμαστε όλα μετά. Για να μάθουμε τι κρύβεται κάτω από τα κύματα, θα έκανα μετρήσεις με ειδικά καλώδια μέσα στο νερό. Θα έπαιρνα διάφορες πέτρες από την παραλία για να βρούμε από τι υλικά είναι φτιαγμένες. Και εγώ θα μπορούσα να σας πω ποια είναι η ηλικία των πετρωμάτων που μάζεψε το μυρμήγκι. Γι' αυτό να συνεργαστούμε ως μια αγαπημένη ομάδα. Αν είμαστε ενωμένοι, θα τα καταφέρουμε. Και μόλις ακούστηκαν αυτά τα λόγια αγάπης, η κλεψίδρα ράγισε.
Κράτς! Κοιτάξτε, σπάζει σε μικρά κομμάτια. Η άμμος από το πάνω και το κάτω μέρος, το παρελθόν και το παρόν γίνονται ένα και μαζί κυλούν στην παραλία. Από όπου εμφανίζεται μια μορφή, το χθες και το σήμερα ενώνονται. Ο χρόνος είναι αιώνιος.